Αυτή τη στιγμή, χωρίς λόγο, έχουν υφάνει με νομοθεσίες και πολιτικές αποφάσεις τέτοιες δυσκολίες για να μπορέσει να επανέλθει όποιος θέλει στην Ύπαιθρο. Κλείνουν σχολεία σε νησιωτικές και απομονωμένες περιοχές, απαγορεύουν την χρήση γης, της ιδιωτικής γης, με 1002 προφάσεις, δημιουργούν ανυπέρβλητα προσκόμματα τη στιγμή που θα έπρεπε να απελευθερώσουν τις δυνάμεις της κοινωνίας με προτεραιότητα. Το δεύτερο, θέλω να πω μία επισήμανση ως παράκληση. Οι προτάσεις που ο ΣΥΡΙΖΑ παρουσίασε για την αναθεώρηση του συντάγματος δεν απέχουν καθόλου από αυτές της Νέας Δημοκρατίας. Είναι μέσα στο σύστημα, δεν αλλάζουν τίποτε, εμπνέονται από τον 18ο αιώνα και η θερμή παράκληση, βεβαίως με αυτή την επιτροπή που έφτιαξε, αυτό το αποτέλεσμα θα υπήρχε, αλλά η θερμή παράκληση να πάει πιο πέρα, να πάψει να φοβάται την κοινωνία. Μα δόθηκε όμως μια πρόταση που θα έπρεπε να είναι πιο πέρα. Είναι ανοιχτή να ακούσει οποιαδήποτε πρόταση, ας πούμε τις δικές σας προτάσεις. Οι δικές μου προτάσεις γιατί να υποθούν? Εγώ τις έχω πει, αλλά φτιάξατε μια επιτροπή από ανθρώπους που στην πλειοψηφία τους είναι μέρος του προβλήματος. Αυτό σημαίνει ότι είναι επιλογές της ηγεσίας, οι οποίες δεν βοηθάνε την εικόνα του κόμματος για να δείξει ότι πάει να υπερβεί. Είναι συνταγματολόγοι, είναι ο κύριος Κωνσταντόπουλος, είναι ο κύριος Κασιμάτης που δεν είναι προσωπικό το θέμα. Δεν είναι προσωπικό. Εγώ κρίνω τις προτάσεις. Οι προτάσεις δεν πάνε πουθενά. Δεν αλλάζουν το παραμικρό. Εγώ το Γιώργη, εσείς θα βάζετε αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Δεν που ίσως ο κύριος Κουρίδης να επιλέξει να κάνετε όχι βέβαια εδώ, δεν είμαι εγώ αρμόδιος, αλλά να κάνετε για το θέμα το συνταγματικό και το πολιτικό. Κύριε Κοντογιώργη, καμιά φορά δηλαδή μπορούμε να το αφορίζουμε λίγο για να γίνω λίγο πιο οξύς, αλλά θα πρέπει να προτείνουμε κιόλας. Εγώ έχω προτείνει άπειρες. Αρκεί να μια μεγάλη αλλαγή συνταγματική, κύριε Κοντογιώργη. Μια μεγάλη αλλαγή συνταγματική που πρέπει να γίνει. Θα πρέπει πρώτα-πρώτα να καταργηθεί κάθε ρύθμιση που να έχει να κάνει με την μη εφαρμογή του κράτους δικαίου στους πολιτικούς. Πρέπει να είναι βαρύτερες. Συμφωνούμε απολύτως. Να φτιαχτεί ένα ειδικό σώμα από δικαστές και ένορκους πολίτες, οι οποίοι θα δικάζουν και θα εγκαλούν τους πολιτικούς για τις πράξεις τους, και εκεί να υπάρχει η δυνατότητα να κινητοποιείται, να ερωτάται η κοινωνική βούληση για τις πολιτικές που ασκούνται. Δεν νοείται να μπορεί να κάνει κανείς ό,τι θέλει. Τοπικά δημοψηφίσματα, τι εννοεί? Όχι, μην το πούμε τώρα, γιατί είναι πάρα πολλά. Το δημοψήφισμα δεν είναι ούτε δημοκρατικό, ούτε για να μην είναι άλλο. Να κάνουμε κάτι και θα επαναφέρω όλες τις προτάσεις.